Καλησπέρα. Βρίσκομαι στο Παρίσι για διακοπές, αλλά δεν γίνεται να μην δείξουμε και λίγο ποδήλατα. Το Παρίσι είναι η πόλη που αγαπάει το ποδήλατο και το αγαπάει όχι τώρα, αλλά εξαπανέκαθεν. Από τον 20ο αιώνα, μπορεί και πιο πίσω, άμα διαβάσει την ιστορία. Για τους Γάλλους, το ποδήλατο είναι ένα σύμβολο ελευθερίας, το οποίο συνδέεται με την ύπαιθρο και με την καθημερινή μετακίνηση. Ας αφήσουμε το παρελθόν και ας δούμε το σήμερα. Σήμερα οι Γάλλοι μετακινούνται καθημερινά με το ποδήλατό τους, είτε με ποδήλατο ιδιωτικής χρήσης, είτε με ενοικιαζόμενο. Πού βολεύει αυτό? Πρώτον, δεν έχουν κίνηση. Είναι μια τεράστια πόλη εκατομμυρίων και δεν έχει κίνηση. Θα μου απαντήσει τώρα κάποιος, ναι, αλλά έχουν ποδηλατόδρομο. Εννοείται πως έχουν ποδηλατόδρομο. Περιττό να πω ότι το μεγαλύτερο μέρος των ποδηλάτων είναι ηλεκτρικά. Η ηλεκτρική κίνηση έχει πει πλέον στην Ευρώπη και το ξέρουμε εδώ και χρόνια. Άντε να ξυπνάμε στην Ελλάδα. Πάρτε ηλεκτρικό ποδήλατο να σωθείτε. Η απόλυτη λύση στο κυκλοφοριακό. Αν έρθετε στη Γαλλία και συγκεκριμένα στο Παρίσι, θα πάθεις πλάκα με το πόσα ποδήλατα συναντάς. Και διάφορου τύπου ποδηλάτων που θα τα δείξουμε στο επόμενο βίντεο.